Εσπινείς βλαχάκι. Πρώτον, μπαίνετε στην κρεβατοκάμαρά μου χωρίς να χτυπήσετε. Δεύτερον, μπαίνετε στην κρεβατοκάμαρά μου χωρίς να χτυπήσετε. Τρίτον, μπαίνετε στην κρεβατοκάμαρά μου χωρίς να χτυπήσετε. Δόξα τω Θεώ, τελείωσε. Άσε τώρα τους Αποστόλους και πάμε μέσα. Όχι, κασανάκια δεν δίνω. Χεράκι δεν κέρδω. Κασανάκι μου σε αυτά τα πράγματα το χέρι μου πιάνει μόνο. Στρούγκα. Το χέρι μου πιάνει μόνο. Ξυνήλες. Το χέρι μου πιάνει μόνο. Καούρες. Το χέρι μου πιάνει μόνο. Νεύρωση στομάχου. Το χέρι μου πιάνει μόνο. Σκολικοειδίτιδα. Το χέρι μου πιάνει μόνο. Προστάτη. Και το χέρι μου πιάνει μόνο. Σπηριά. Σας παρακαλώ πάρα πολύ αυτή. Τι θέλω. Σας παρακαλώ πάρα πολύ αυτή. Ματίνα, Χρήστο. Στη Μόσχα, αδελφές μου! Στη Μόσχα! Όταν θελήσεις να φας, πες μου να στραγγίξω την κοκότα. Θαυμάσια κότα, μαμά. Τι θαυμάσια μαγείριστα ρε κοκκρατσίδια με σαν μάθη. Τον αγαπώ, πω. Γιατί μυρίζει σαν ψόφιος κόλος. Τα τσιγάρα σε ρετής. Τι λες, Ελένη μου? Μάνθο, το γιαούρτι κάνει μόνο για ένα πράγμα. Για γιαούρτομα. Αμοστούρτομα.